Γεια σας κυρίες και κύριοι, είμαστε εδώ πέρα στο χωριό Αδάμ. Είμαστε μετά από μια βιβλική καταστροφή από τη βροχή που έγινε εδώ πέρα. Πείτε μας και κύριε τη γνώμη σας. Τι να πω παιδιά, δεν ξέρω. Μετά από μια καταστροφή η οποία έγινε από τη βροχή που έβριξε χτες, άλλωστε μπορείτε να δείτε και τα σύννεφα. Το κάτι μάνα. Όλα τα είδαν. Καταστράφηκε ένα δέντρο και μας πήραν τηλέφωνο να έρθουμε να το κάνουμε, γιατί όπως ξέρετε είμαστε γνωστοί, όλοι μας ξέρουν ότι μας παίρνουν τηλέφωνο και κάνουμε τις καταστροφές. Ό,τι καταστροφή έχει εμείς παίρνουμε και τα κάνουμε όλα. Ρωτήστε και τον κύριο από εδώ άλλωστε, ο οποίος είναι ο εργοδηγός μας. Για να σου πει τώρα εδώ που το παιδί που ξέρετε. Να πει και αυτός, πες και εσύ τίποτα παιδί μου, τη γνώμη σου εδώ πέρα τώρα. Εδώ πέρα μίλησα πρώτα βοήθησα, τελευταία θα πω εγώ τη γνώμη, πες και εσύ. Είμαστε μαλάκες. Σας παρακαλώ κύριε μου, θα βγείτε στη τηλεόραση. Τι λόγια είναι αυτά, λίγο κόσμια. Τα σικά μου απόλυση, πες. Εδώ έχουμε και το υδραυλικό εδώ πέρα, για μετά θα τραβήξει τα νερά γιατί έχουμε πλημμύρες. Εδώ πέρα έγινε μια ξαφνική νεροποντή. Που πλημμύρισε εδώ πέρα τα καβάκια μέσα. Και από την πολύ επειδή τράβηξε μέσα η σμπότση, όπως λέμε εμείς εδώ στο χωριό μας. Σμπότση και η ρίζα εδώ πέρα και ξυπατώθηκε από εδώ αυτό το καβάκι εδώ. Τι θα του κάνουμε τώρα, να έρθαν εδώ πέρα, μας πήραν τηλέφωνο από πάνω από την κοινότητα. Η Τάσος ο πρόεδρος. Η Τάσος ναι μας πήρε. Φώναξε και το χνί. Έπαιρνε το καβάκια ξένα. Εντάξει, αν είσαι κάπως θα το κόβω. Και ήρθαμε τώρα να αποκαταστήσουμε μια τις βλάβες. Να μετά από εδώ το παιδί θα έρθει να ζέψει και τρόφι κομπές του τον Universal, να τραβήξει τα νερά να τα ρίξει μέσα στο κανάλι. Πάμε τώρα να το πετάξουμε πιο πέρα. Έχω πει, εγώ ζούμε. Αυτά είναι τόσο πολύ.